Ωραία. Μπράβο, Ζήση. Μπράβο, Ζήση. Μπράβο, Ζήση. Ωραίο είναι. Κολομπαλά. Καλό είναι. Αυτό είναι. Αυτό θέλαμε και εμείς. Καλό είναι. Καλό είναι. Μπράβο, πάμε. Μπράβο, Μάριο. Άστον, μπράβο. Τι κάνει ρε μαλάκα. Ούτε κάρτα. Βαράει τους συμπαίκτες του ρε. Ρε αφού βαράει τους συμπαίκτες του, πάμε λίγο. Ούτε κάρτα ρε μαλάκα. Άντε μαλάκα. Ρε, βαράει τους συμπαίκτες του, τι θα γίνει. Είστε μαλάκα γιατί δεν σας θέλουμε στην αλφα-εθνική! Ουνόπανο! Άντε γαμίσου! Άντε μαλάκα εργαλείο! Τι δείχνει ρε μαλάκα τώρα! Τι δείχνει ρε μαλάκα τώρα! Θα του τη δώσει την πατέρα μου στο μέλλον! Είναι Βαγγελό! Βαγγελό που λέει είναι Άστο να τελειώνουμε. Άστο, έλα, τέλος. Ήρεμα, είναι μαλάκας! Αργιόλη! Ρε κατρικό! Δεν το κατάλαβες ότι αυτός του καταλλαγεί! Έλα! Έλα τον ίσως τους μαλάκα, καραγκιώσει, καραγκιώσει! Άντε μουνόπανο! Μάριε! Μάριε, ήρεμα! Μάριε! Σας μαλάκας είσαι που τον ίδιο προπονητής καλύτερα! Μαλάκας! Όχι, δεν θα κάτσουμε. Θα τους δικούς μου. Δεν θα κάτσουμε. Ωραίο! Έλα, Πάμε Τζισάκο! Παίξτε τον, μπράβο, ωραία σπάση. Μπράβο. Αυτό. Καλό είναι ότι μπράβο! Γκολ! Ωραίο είναι. Όχι! Μπράβο. Γκολ. Μπράβο ρε Όντι. Όχι ρε! Ωραία, πολύ ωραία. Την έπιασες. Χρόνια πολλά, Λόκο! Χρόνια πολλά! Το Στεφ. Μάνος. Καλό είναι. Γκολ. Άντε. Καλό. Μπράβο Νούση! Καλό είναι. Ήταν. Θα μεγάλες αποστάσεις γραμμές. Μπράβο ρε Μαριέ. Πάρ' τον ρε Όντι. Μπράβο ρε Όντι. Πάμε Μάνο, μπράβο! Μπουμ.
Ωραίο είναι. Μπράβο, μπράβο. Ενώ μπορείς να το τελειώσεις, Αυτό είναι. Καλύτερα να δει την μπάσα και να το τελειώσει. Πολύ καλά. Είναι 23 το 18 και είναι γιος μου. Είναι γιος μου. Να το δει 23 το 18. Η ομάδα του 9 το καλυμμένο. Καλός, καλός. Καλό, καλό, καλό. Υπάρχει, δεν ξέρω. 14. Καθαρό μυαλό από την κατάμε τις αλλαγές. Θα πάρουμε όλα από έναν παίκτη. Καθαρό μυαλό από την κατάμε. Στο 9 ένα Μπράβο Κώστα, μπράβο ρε Κώστα. Κόρνερ και τέλος. Κόρνερ και τέλος. Γρήγορη εκτέλεση. Έλα, έλα, μια φάση να μαλακές. Ωρε κατσούφα. Μπράβο ρε Σπύρο. Κρατήσου!